Έλα. Έλα. Να σου πω. Έλα. Γιατί God Mood. Αδερφέ, είδα σέα. Είδα σέα ρε bro. Παύλο Παμά, σε έχω ποτά μαγκά. Μπουκαρά σπίτι σου παίρνα τα εκεί. Που στις έβρικα τρέχα στην πόλη. Βάζα στα μούτρα μέσα στο πλυντήριο. Στο δικαστήριο αναβολή. Πορτομάκι είναι μέσα 5G's. Στα 17 μου γίνει να τα βατζείς. Δύο πουτάνες να βγάζουν τον νίκη. Κι εγώ μες στο σπίτι 10 λοχασίς. Για να σε στην κλίκα μη μιλάς πολύ. Δικός μου story μετά την κλοπή. Το στόμα σου κλείσε για να μην ανοίξει. Χαντάκι και μέσα μεγάλη χωθείς. Λόσκα η τσίτα που είναι το beef. Τσέρι μεγάλο δεν έχει τιμή. Βγήκαμε γύρα για να σε πετύχω. Να σε ξεφτυλίσω δεν θα έχει πεις. Τέσσα δικιά μου όχι μεταξύ. Λέω κι απ' τα σύνορα σκάνε στα streets. Dealer παζάρι για κάτω τιμή. Μαχόγιο δεν το ρίχνει αλλού δεν θα βρεις. Ομάδα terror είναι real shit. Κουκουλαγάτια βγαίνω από το jeep. Το βγάζω δίνω δεν θα σου μιλήσω. Φυλάκι από το θείο που τα να σε sleep. 5 χρονάκια father in the shell. Δικογραφίες για απεργία και απόπειρα. Κάθε ένα χρόνο το χέρι βαγγέλ. Έχω ένα φίλο που άμα του ζητήσω θα σκάσουνε βράδυ σε παίρνουνε πενκ. Όπλα και τροκιά μέσα στο υπόγειο. Δεν τα βγάζω story, δεν τα κάνω flex. 15 μέρες, 7ο πάνω κομμάτια μας πήγανε όλους για σπήρα σαν το ταβινέρες. Είναι πουρα με τα μπάλα δεν έσκαγα ποτέ για τσίτα. Πάντα μου να το βρεις μονίμως στον δρόμο δεν ήμασταν τάξη. Σου χάζαμε και τες έχεις κάτι μέρες. Να πας σπίτι να τα φέρεις άμα δεν τα φέρεις σε φέτες κόκαλα μου σπάνε. Πριν τα πάντα γυρνάνε δαίμονες πάλι μου.